Κλαμπ Καβάλας off-road 4x4 αυτή τη στιγμή, ένα δυνατό τριήμερο έρχεται. Χθες φυσικά ήρθαμε, χάσαμε λίγο τον δρόμο εκεί πέρα, φτάσαμε 2 ώρα το βράδυ. Το καλό είναι όμως ότι έχω καλό καμαραμάν σήμερα. Τώρα δεν ξέρω, είναι δεύτερο Ιβάν, καμαραμάν, οδηγός. Σήμερα δεν ξέρω τι θα κάνει. Θα οδηγήσει ή θα τραβάζει βίντεο. Ένα από τα δύο. Θα δείξει την πορεία. Μη με αφήσεις πάλι στην άκρη. Ρε, πούλησες το δικό σου. Με πόντιο πήγες. Δεν είχε έρθει ο τασούλης, δεν μπόρεσε. Οπότε σε πούλησε. Ούτε με πούλησε, ήταν υποχρεώσεις, είχε υποχρεώσεις. Άντε, εντάξει. Συγχωρεμένος. Συγχωρεμένος και ο Πόντιος ήρθε, περάσαμε καλά, καλή παρέα κάναμε με τον Νικόλα. Με ποιον, με τον Πόντιο? Τον Πόντιο καλή παρέα. Άντε, ρε, αποκλείεται. Ωραίος είναι, Μόλις μπήκαμε στο πρώτο κομμάτι, κάτω βλέπω αρκετή υγρασία. Έβρεχε, με είπαν τα παιδιά από τη διοργάνωση ότι χθες έβρεχε αρκετά, οπότε πιο πάνω θα συναντήσουμε σίγουρα και πιο πολύ λάσπη. Θα δούμε. Σφιχτό κομματιακά πάει ένα, να σας πω την αλήθεια. Πολύ ωραίο. Πάμε. Έτσι. Έλα εδώ σε μένα, λίγο σε μένα, έλα λίγο σε μένα. Εκεί μια χαρά είσαι. Καθίστε να πούμε σε κάνα σοβαρό αυτοκίνητο. Δεν έσπασα, μη φοβάστε. Όχι, απλά κατέβηκα λίγο για να τραβήξω ένα βίντεο και εδώ ο φίλος μου ο Σωτήρης με κατεβάζει, με ανεβάζει. Σε κατεβάζω. Αυτό ακριβώς. Τα κάνω όλα. Θα με κάνεις να πάω να πάρω Τσερόκι. Ναι, ναι, και έχω πει δεν μπαίνω στη Τσερόκι, το συγκεκριμένο. Γιατί είχα μπει σε ένα τέτοιο Τσερόκι, έκατσε στραβά και άνοιξε, δεν άνοιγε η πόρτα. Έπαθα κρυσοφοβία, παιδιά. Έλα, ρε. Και λέω δεν παίρνω τέτοιο παμάξι. Δεν είναι τόσο. Υπερβάλλω, έτσι. Υπερβολές. Σας έλεγα, όντως έχει αρκετή λασκούλα. Αυτό όσο περνάει πιστεύω θα ανοίξει. Άντε ρε λίγο γκάζια για το κανάλι, άντε λίγο γκάζια. Έλα να ακούμε λίγο τις στροφές. Μπήκαστε, δεν είναι. Πάμε. Τρέλα μόνο. Δεν το περίμενες.
Πάνε, βγες από εκεί. Γεια σου λεβεντάρα μου. Είσαι μόνη που άτησε γκάζι. Πάμε τα πατζέρο. Είναι. Έλα, τον έπιασε τώρα. Δεν πάει ρε, δεν πάει πίσω κινητό, δεν πάει. Βάλε και για 2 ευρώ μπροστά. Α, τώρα πάει. Τι κάνεις οικονομία στη ταγή του? Ναι ρε. Έτσι. Έχει γλίτσα πάνω, το νου σας. Πάμε. Πάμε από όπου θες και εγώ από εκεί θα πάω. Δώσε μια τη Δευτέρα. Τη Δευτέρα δώσε. Ούτε εγώ, για να κάθομαι πίσω. Μη σκάβεις, πίσω, ξανά. Ακούς, έλα από πάνω, δεν θα βγεις. Από εδώ δικά δεν θα βγεις με τίποτα. Μη το σκάβεις, τζάμπα σκάβεις, έλα ξανά πίσω. Πάνε κι άλλο, πάνε κι άλλο. Όπα, ξεκίνα τέρμα. Από εκεί ξεκίνα. Άστο, έλα από τα δίπλα. Τέλος. Κάνε λίγο πίσω να πάρω φόρα ρε. Προσπάθησε από εδώ να βγεις. Εδώ σε μένα, εδώ σε μένα. Τα τζίμνη έτσι πάνε κιόλας. Δεν έχουν θέμα. Έτσι. Με άλμα σε θέλω.
Έχεις φτιάξει. Βασίλη, πάμε. Εδώ κόψε λίγο εκεί. Όπως είσαι. Λίγο αριστερά, αριστερά. Εκεί κράτα το, αριστερά Καλά, κράτα το. πάνε με τη τσερόκινη, δεν έχει ανάγκη. Πάνε. Αριστερά! Κράτα εκεί και να έρθουν μία ξεσκαλώσει. Ωραίος. Sound να πούμε. Λίγο εκεί. Ωραία. Περίμενε. Πάντα στην πλέκη. Έτσι είσαι, μια χαρά είσαι. Πάμε έτσι. Ξεκινάς με λίγο εδώ τιμόνι. Λίγο. Θα πέσει, θα πέσει. Δεν θα πέσει. Έτσι, πάμε. Ωραία. Σιγά σιγά, έλα. Εδώ τιμόνι. Ωραία, εκεί κάτω. Κάμε εκεί τιμόνι, εκεί κι άλλο. Πίσω δεν πάει. Αμοβολή το κάνεις. Κάνε πίσω. Πίσω πρέπει να πάμε. Πάμε. Γελά και λέει βασίλειο μαλάκα. Αλλιώς. Εκεί, άμπραβο! Το τιμόνι και λάθος. Εδώ είμαστε. Πάμε. Ροή, πάμε. Ωραίος. Φύγαμε. Δώσε ροή. Τελευταίο κομμάτι για σήμερα. Σχεδόν. Μη με λες τέτοια. Λοιπόν, τελευταίο κομμάτι είναι για σήμερα. Μπήκαμε σε ένα κομμάτι που ήταν της K2. Πάρα πολύ ωραίο κομμάτι. Αργήσαμε να βγούμε γιατί κάποια αυτοκίνητα είχαν βάλει εργάτες. Και πάμε να δούμε σε μια μεγάλη ανηφόρα τώρα τα K2. Και έτσι θα κλείσει το βίντεο ομαλά και όμορφα. Μαυροματίδης, δήλωση. Με πόση θα βγει ο Φίλιππας? 1200. Α, αν και τον είπα να πατήσει λίγο παραπάνω. Λοιπόν, Θα κάψει παραπάνω βενζίνα μα. δηλώσεις. Στο βίντεο δεν φαίνεται. Όχι ρε. Πάτα! Όχι ρε. Δώσε ρε Φίλιππα! Παιδιά, το βίντεο να ξέρετε διαγράφει την ανηφόρα, να ξέρετε. Η ανηφόρα δεν μπορούσε να την εμβήσει ούτε με τα πόδια. Μπράβο σου Φίλιππα. Δεν την έβγαλε όλη, όμως μπράβο, τη μεγάλη προσπάθεια. Άντε ρε Νέπε! Ζανίδωσέ το ρε!
Θέλω τον γκάζ να βγει στο θόλο. Λίγο παραπάνω γκάζ να έχει. Λίγο. Έλα, η Σαμούρα τραβάει και ράκλερ. Φύγετε από εκεί, φύγετε. Τι πάρα αυτό, δεν το είχατε. Είσαι κουμπωμένος πίσω. Δεν έβαλες. Κατέβα πάλι πίσω. Ξανά πίσω. Τώρα έβαλες. Κόλια, με τι ανέβηκες? Με τι ανέβηκες? Κάτι δεκανιάρι. Η σημερινή βόλτα έφτασε στο τέλος της. Είδαμε το ανέβασμα της K2, δυνατό τερέν. Η K1 επίσης πολύ δυνατή, για K1 άξιζε ο κόπος. Το είδατε και στα βίντεο. Πάμε να ξεκουραστούμε, να κοιμηθούμε, να φάμε. Να κοιμηθούμε. Θα κοιμηθούμε σήμερα γιατί χθες δεν κοιμηθήκαμε. Για να δούμε. Και η συνέχεια έρχεται αύριο. Τρέλα μόνο.